Λοιπόν, εμένα με ενδιαφέρει τώρα το καρεκλάκι, οπότε αυτό θα μετρήσω βασικά. Δεν το κάνετε λίγο έτσι, γιατί όλο έτσι το πάτε. Τι εννοείς? Μας το απομακρύνουν, γιατί δεν βλέπουμε. Σας το απομακρύνω και δεν... Θα κάτσω και πέρα. Όχι, βλέπω ρε παιδιά, αλλά δεν έχω το λόγο. Μα θα ακούστε ντούπα. Συγγνώμη. Μουσική παρακαλώ, μουσική. Έλα. Ξέρετε βλέπω, Έλα. Καθοδέσμη. Θα σας κουπίσει γιατί... Εντάξει. Προσέξτε ότι προσπαθώ να επιλέξω το μέγεθός του έτσι ώστε να βάλω λίγο από το κουβά που θα φανεί αριστερά πάνω, εδώ. Μένα με ενδιαφέρει λίγο να φανεί το καφάσι που είναι από πίσω η παλέτα και ελαφρώς η καρέκλα που είναι από πίσω. Επιλέγω δηλαδή θα βάλω. Και το κατεβάζω λίγο πιο κάτω για να μπει βασικά ο κουβάς και λίγο η καρέκλα. Τίποτα άλλο. Σε πρώτο πλάνο, ας πούμε, θα κάνω αυτό το αντικείμενο που φαίνεται εδώ. Τα υπόλοιπα σε δεύτερο πλάνο, γι' αυτό και τα μοιράζω. Δηλαδή, έτσι, η τοποθέτηση αυτή έχει ένα σκεφτικό, δεν το βάζω πουθενά. Θα μπορούσα να το βάζω στη μέση. Αν επέλεγα να κάνω μόνο αυτό και δεν με ενδιαφέρουν τα γύρω-γύρω. Αλλά επειδή επιλέγω να κάνω και κάτι από τα γύρω-γύρω. Και για να τσεκάρουμε να δούμε τι θα φαίνεται, ας πούμε, από το πίσω κομμάτι. Φαίνεται κάπου τόσο. Ναι, κουβάς θα φαίνεται τουλάχιστον. Εντάξει, καλά πάμε. Καλό είναι επίσης, αν φαίνεται ένα αντικείμενο, να προσπαθείτε να βάζετε το κομμάτι του αντικειμένου που φαίνεται, που δίνει περισσότερο την εικόνα. Δηλαδή, καρέκλα για παράδειγμα δεν θα φανεί όλη. Θα φανούν λίγα πράγματα. Οπότε, τούτο εδώ το αποκλείω το κομμάτι. Τούτο εδώ. Δεν είναι μέσα στο πλάνο μου, οπότε θα το αποκλείσω. Δηλαδή, εμένα περισσότερο με ενδιαφέρει να βάλω το κομμάτι που φαίνεται το πόδι ολόκληρο, η βάση της καρέκλας και ο κουβάς που πατάει πάνω στη βάση. Αυτό. Τα υπόλοιπα δεν με ενδιαφέρουν. Για να φανεί δηλαδή πού πατάει ο κουβάς, κυρίως. Πάμε λοιπόν. Αυτά τα υπόλοιπα. Μάλιστα. Εφόσον έχω επιλέξει το πλαίσιο μέσα στο οποίο θα βρίσκεται η ιστορία, προσπαθώ να βρω μετρήσεις τέτοιες που να μπορώ να τις καταλάβω που βρίσκονται. Δηλαδή συνήθως προσπαθούμε να βρούμε μετράμε μεγάλες διαστάσεις και όχι μικρές. Δηλαδή δεν θα μετρήσω ας πούμε, το κενό, το τριγωνάκι που έχει εδώ. Επίσης όταν μετράτε ένα αντικείμενο σαν και αυτό, εγώ δεν πήρα το μέγιστο πλάτος στην πάνω του μεριά, το πήρα στην κάτω. Δηλαδή ανάμεσα στα πόδια, δεν το πήρα εδώ. Γιατί αν το πάρω εδώ, θα πρέπει η γραμμή αυτή να με απασχολήσει μετά, στη μέση του σχεδίου. Ενώ αν το πάρω μόνο στα κάθετα, έχω κατευθείαν από την αρχή την αριστερή κάθετη και τη δεξιά κάθετη του ποδιού. Αλλιώς θα είχα τούτα εδώ και θα αναγκαζόμουν να μετρήσω και αυτό το πραγματάκι. Επειδή αυτές οι προεξηγήσεις είναι μικρές και μπορώ να τις χώσω μέσα σε αυτό το κενό που έχω αφήσει, και αυτό τις αφήνω μετά. Οπότε παίρνω κάτι το οποίο με βοηθάει εξ αρχής δηλαδή να κάνω το σχέδιο. Τώρα που βρήκα αυτή τη μέτρηση, δηλαδή το που τελειώνει το μπροστινό πόδι, η δεξιά πλευρά του μπροστινού ποδιού, πού τελειώνει αυτό το πράγμα, μπορώ να κάνω τις κλίσεις μου, άνετα. Έχει μια ιδέα. Σας έχω πει και άλλες φορές ότι σας προτείνω να τις παίρνετε ελεύθερα τις κλίσεις και να απομακρύνετε το σχέδιο και να τις ελέγχετε από μακριά. Και όσο το δυνατόν να καθυστερείτε στην αρχή, δηλαδή έτσι με ακρίβεια να βρίσκετε τις μετρήσεις σας. Καλά είμαστε. Τώρα, κοιτάξτε τι μπορώ να κάνω τώρα για το πού τελειώνει αυτό το πόδι και πού ξεκινάει το κάθισμα. Δύο πράγματα μπορούμε να κάνουμε. Το ένα είναι να μετρήσουμε πώς είναι το ύψος.
Ας το κάνουμε. Είναι τόσο. Στο βάλουμε εδώ. Εδώ τελειώνει αυτό το πόδι. Το δεύτερο πράγμα που μπορούμε να κάνουμε είναι ότι εφόσον αυτά τα σημεία είναι σίγουρα εκεί, είναι σίγουρα αυτά εδώ, αυτό ή αυτό, τότε μπορούμε να κάνουμε το εξής. Εδώ, αν δεν καταλαβαίνει κανείς, θέλω να το πει. Παίρνω μία κλίση, η οποία δεν υπάρχει στο αντικείμενο, ενώνω δηλαδή αυτό το σημείο με αυτό, με μία κλίση εκεί απέναντι στο αντικείμενο. Και μετά το βάζω και στο δικό μου σχέδιο και βλέπω ότι περνάει από εδώ. Άρα σωστή ήταν η μέτρησή μου. Καταλάβατε τι έκανα? Παίρνω από την άλλη πλευρά για να δω να το τσεκάρω. Το έχω τσεκάρει από δύο σημεία. Ένα το μέτρωμα και ένα εκκλήση. Και έτσι τσεκάρω και τις προηγούμενες μετρήσεις που έχω κάνει. Περνάει ακριβώς. Άρα και αν από τρία σημεία, από τρεις, ας πούμε, με τρεις ελέγχους βρίσκω το ίδιο σημείο, τότε είμαστε εντάξει. Τώρα, αυτή εδώ η κλίση και αυτή εδώ, δηλαδή πια, αυτό το σημείο και αυτό και αυτό, βρίσκονται σε γραμμές, είναι παράλληλες με αυτήν. Παράλληλες με αυτήν. Πρέπει να έχετε την ικανότητα να κατανοείτε, ας πούμε, τη γεωμετρία του αντικειμένου. Ωραία. Η γεωμετρία του τι λέει, ότι αυτό και αυτό το σημείο βρίσκονται σε μια ευθεία παράλληλη με αυτήν. Αυτό και αυτό παράλληλη με αυτήν. Πού μας βοηθάει εμάς αυτό? Στους κανόνες της προοπτικής υπάρχει ένας που λέει ότι ευθείες οι οποίες είναι παράλληλες μεταξύ τους τείνουν να ενωθούν σε ένα σημείο. Το λέμε σημείο φυγής. Ωραία. Άρα λοιπόν αυτή η ευθεία και αυτή η ευθεία θα τείνουν να ενωθούν κάπου. Αυτή η ευθεία και αυτή η ευθεία θα τείνουν να ενωθούν κάπου. Πόση κλίση θα έχει, αυτό ανεβαίνει προς τα πάνω, έτσι. Πόσο αυτό θα γίνεται πιο οριζόντιο και αυτό πιο οριζόντιο σε σχέση με τούτο, δεν το ξέρουμε ακριβώς, αλλά μπορούμε να το πάρουμε. Δηλαδή, να τσεκάρουμε την κλίση μας αυτή ή να φαίνεται στο μάτι μας αυτό και τούτο ότι πάνε να ενωθούν ομαλά κάπου. Επίσης, μπορείτε να βάλετε τη βελόνα σας οριζόντια και να δείτε πού ακριβώς πέφτει το μάτι σας. Στο ύψος του ματιού σας όλα τα πράγματα φαίνονται οριζόντια. Αν εγώ καθίσω φυσιολογικά, βλέπω ότι το ύψος του ματιού μου είναι ακριβώς στην πάνω του μεριά. Εδώ. Εκεί που τελειώνει το κατσιματάκι. Εκεί θα είναι τα πράγματα οριζόντια. Κάτω από αυτή τη γραμμή, αυτά θα έχουν ακόμα μια κλίση μικρή όμως. Προς τα πάνω, ναι. Εμένα ο ορίζοντάς μου, δηλαδή το μάτι μου, βρίσκεται εδώ, εκεί που τελειώνει το σκαμνάκι. Κατανοητόν. Τώρα με την ίδια λογική μπορούμε να βρούμε και τούτα εδώ που βρίσκονται ή να μετρήσουμε να τα φέρουμε κλίσεις. Επίσης, αυτή η γραμμή, η βάση δηλαδή του μέσα ποδιού θα πρέπει να έχει μια τέτοια κλίση που να φαίνεται ότι πάει να ενωθεί με τούτη και με τούτη. Βλέπετε ότι δεν παίρνω κλίση. Δεν χρειάζεται να πάρω κλίση. Ξανά πρέπει να σε πάρω μια χαρά. Σε αυτές τις λεπτομέρειες εγώ συνήθως τις κάνω αργότερα, αλλά μας έπαιζε. Για να βρούμε αυτό τώρα που βρίσκεται. Καταρχήν να δούμε τι αποστάσει. Περίπου το καθένα είναι το 1/3, ας πούμε. Ας το πάρουμε έτσι. Το μεσαίο είναι λίγο πιο μεγάλο. Ας το βάλουμε εδώ. Ναι. Πάμε. Ωραία. Αυτό το έχει μετρήσει έτσι. Το άλλο θα έχει μετρήσει έτσι. Άρα, εδώ τώρα, από ό,τι βλέπω από το μέσα τριγωνάκι, σε αυτό το σημείο,
ακουμπάει κάτω μεριά του ποδιού το ξύλο που είναι από μέσα, που συνδέει τα δύο πόδια. Οπότε αυτή η γραμμή, αυτοί που το καταλαβαίνουν καλά πρέπει να είναι όλοι όσοι κάθονται εδώ πίσω. Οι υπόλοιποι θεωρητικώς. Το φαντάζεστε. Αυτή η γραμμή λοιπόν πρέπει να είναι σχεδόν παράλληλη με αυτήν εδώ. Μάλιστα. Προσέξτε κάτι που θα κάνω τώρα. Για να βρω πού βρίσκεται αυτό, πού ακουμπάει αυτή η γραμμή, τούτη εδώ την επιφάνεια, δέστε τι κάνω. Κατεβάζω αυτή τη γραμμή κάτω. Εδώ. Και την ξαναφέρνω σχεδόν παράλληλη και συγκλίνουσα απέναντι. Μόλις ακουμπήσει αυτήν, την ξαναφέρνω όρθια. Εδώ είναι αυτό το σημείο απέναντι. Καταλάβατε τι έκανα. Αυτό το σημείο πρέπει να το ξαναβρω απέναντι εδώ, σε αυτό το επίπεδο. Στην πλάτη δηλαδή αυτού του ποδιού. Για να το βρω όμως, πού είναι τώρα, εδώ είναι, εδώ, πού είναι. Δεν ξέρω πού είναι. Τι κάνω λοιπόν. Κατεβάζω αυτό το σημείο σε μια ευθεία που τη βλέπω. Άτι. Και μεταφέρω αυτό το σημείο σε μια άλλη ευθεία στο βάθος που επίσης τη βλέπω. Νάτι. Είναι παράλληλη, ναι. Και είναι σχεδόν παράλληλη με αυτήν. Σχεδόν παράλληλη με αυτήν. Κατανοητό τι κάνω. Και το φέρνω κάθετα πάνω. Έφερα δηλαδή αυτό το προοπτικό του, το έφερα πιο μέσα. Στο χώρο. Καταλάβατε τι κάνω. Το φέρνω εδώ. Παίρνω λοιπόν μια κάθετη και υπολογίζω πόσο είναι αυτό το πάνω. Ξαναφέρνω την άλλη γραμμή προς τα εδώ. Αυτό δεν φαίνεται. Αυτά δεν φαίνονται. Αυτά δεν φαίνονται. Και τελείωσα. Έχει και ένα πάχο σε αυτό το παιχνίδι. Βλέπω από πάνω του παιδιά. Θα κάνω αργότερα. Με την ίδια λογική μπορώ να φέρω αυτό το τριγωνάκι απέναντι. Δηλαδή να φέρω αυτή την προοπτική του εδώ και από εδώ να το φέρω εκεί. Για να πάει. Λίγο πιο κάτω να πάει. Εδώ. Αυτό να πάει εδώ. Οπότε αυτό θα έρθει έτσι και αυτό θα έρθει έτσι. Να το ένα έτσι. Με οι άλλες γραμμές τι είναι, γιατί δεν βλέπω αυτό. Οι άλλες γραμμές είναι εξής. Θέλω να φέρω αυτό το τριγωνάκι, να το πάρω και να το μεταφέρω πιο μέσα δεξιά. Ναι, ή από πάνω. Η από πάνω γραμμή είναι η μεταφορά αυτού του σημείου προς το βάθος. Η πιο πάνω. Η πιο πάνω είναι το ξύλο που δεν βλέπεις. Α, καλά. Είναι ένα ξύλο που δεν βλέπεις. Ένα ξύλο που στερεώνει αυτά τα δύο κάθετα του σκάπου. Πάμε τώρα στην πάνω μεριά. Στην πάνω μεριά συμβαίνει το εξής. Αυτό είναι το πάχος που είπαμε. Εδώ συμβαίνει το εξής. Βλέπω ένα κομματάκι εδώ, μικρούλι, και μετά πηγαίνει και έχει μια κλίση προς τα δεξιά και βγαίνει κάπως από τούτη τη μεριά. Θα δούμε πώς πάει. Έχει ένα πάχος και μετά έχει και μια κλίση. Πώς είναι αυτή η κλίση, να τη δούμε. Και λοξί, πάμε εδώ. Ξανά. Ωραία. Πόσο είναι αυτό, να το μετρήσουμε. Να μετρήσουμε σε σχέση με κάτι λίγο πιο μικρό από αυτό, τόσο περίπου, ας το βάλουμε εδώ, καλά είναι. Αυτό λοιπόν, παράλληλα με αυτό θα πάει κάτι άλλο. Ξαναδεί. Και βγαίνω πάνω. Αυτό που βρίσκεται στα δεξιά από αυτή τη γραμμή είναι πολύ ωραία. Και πάνω εδώ τώρα. Εδώ τελειώνει αυτό. Εδώ τελειώνει. Εδώ βγαίνει λίγο έξω. Έχει και μια κλίση την οποία αυτή πρέπει να την πάρω πολύ. Μάλιστα και βγαίνει λίγο άλλο εδώ. Τελειώσαμε. Πάει αυτό. Έτσι. Πάει το σκαμνάκι. Τελειώσαμε. Και τώρα αρχίζουν τα ωραία του σχεδίου. Από πίσω. Αυτά είναι τα πιο ενδιαφέροντα. Εδώ τώρα, παιδί, δεν με ενδιαφέρει πολύ η ακρίβεια. Θα δουλέψω με κλίσεις στο μεγαλύτερο κομμάτι. Δηλαδή, κοιτάζω καταρχήν που πατάει το πόδι του από μέσα. Και επειδή βλέπω ότι αν κουνιέμαι πολύ, άμα σκύβω και άμα κάνω, διαλέγω μια θέση όπου να φτάνει το χέρι μου απέναντι και να κοιτάζω, να μην κουνιούνται τα αντικείμενα. Τα αντικείμενα τα από πίσω, όσο πιο μακριά είναι, κουνιόνται με το που θα κάνω έτσι, δεξιά-αριστερά. Οπότε διαλέγω μια θέση σταθερή. Και λέω: εδώ είναι το πόδι. Εδώ.
Τώρα, το τέρμα αριστερά πόδι δεν με παίρνει να το βάλω γιατί είναι μικρή η κόλλα και... Λοιπόν, αυτό το πόδι. Και πόσο αριστερά είναι, βλέπετε δεν κουνάω καθόλου και προσπαθώ να φτιάξω αυτή την ευθεία που έχετε κάπου εδώ, έρχεται το πόδι. Εδώ μάλλον κάπου, δεξιά και το πάω στο έρθει κάπου εδώ. Πολύ ωραία. Φτιάξαμε αυτό. Πάμε στο πίσω πόδι. Λίγο πιο χαμηλά έρχεται, κάπου εδώ. Πίσω πόδι έρχεται λίγο πιο πάνω από εδώ, κάπου εδώ έρχεται. Βγαίνει λίγο αριστερά από αυτό και πάει λίγο δεξιά, να πάρω και μια κλίση λίγο. Καλά είναι εδώ, πήρα από αυτή. Και έχει και ένα πάχος, πάμε εδώ. Τόσο, πάχος και βγαίνει εδώ πάνω. Και εδώ πάνω στην πάνω μεριά, στην ευθεία αυτή, είναι το κάθισμα. Αλλά το κάθισμα έχει μια μικρή κλίση έτσι προς τα αριστερά. Και τι πάχος έχει. Βλέπω και είναι περίπου το ίδιο πάχος αυτήν. Αυτό. Και πάει αριστερά έτσι. Το άλλο πάει σχεδόν παράλληλα με τούτο. Δηλαδή, αν αυτό είναι έτσι, αν πήγαινε παράλληλα θα ήταν η ίδια απόσταση. Αλλά βλέπω ότι μικραίνει η απόσταση. Οπότε πάει λίγο δεξιά έτσι, κάπως έτσι πάει. Και πού τερματίζει. Τερματίζει αριστερά από αυτό το σημείο. Εδώ κάπου. Εκεί τερματίζει το κάθισμα. Τώρα το που είναι ο κουβάς θα το βρούμε άλλη ώρα. Όχι τώρα. Πάμε να φτιάξουμε τα εύκολα πρώτα. Στη γωνία αυτήν βλέπω το καφάσι από πίσω και έχει μια κλίση. Πρώτη κλίση από τα ξύλα αυτά έχει και αυτό να δει. Εκεί. Μάλιστα. Και μετά έχει και μια κλίση έτσι προς τα πάνω γιατί γέρνει αυτό. Θα την πάρουμε για αυτή την κλίση. Τώρα αρχίζει το ενδιαφέρον. Και μόλις φτάσουμε εδώ, έχει μια άλλη κλίση που ξεκινά από αυτή τη γωνία. Κοιτάξτε πώς προσπαθώ να συνδυάσω αυτό που έχω φτιάξει μετά από πίσω. Έχω πάρα πολλά στοιχεία έτοιμα. Και αυτό έχει μια κλίση τέτοια, παρόμοια με αυτή. Εδώ. Και το πάνω κομμάτι έχει μια μικρή ελαφρά λύση προς τα δεξιά, δηλαδή σαν να πέφτει έτσι κάπως. Και μετά έχει κάτι ξυλαράκια εδώ πέρα που θα δούμε πότε θα κάνουμε. Βαριέται, τώρα δεν κάνουμε. Πάμε εδώ. Σε αυτό το σημείο περίπου έρχεται το άλλο κομμάτι που θα πίσω. Και θα φτιάξουμε για το τραπεζάκι. Το τραπεζάκι ξεκινάει από εδώ. Είναι αυτή η κάρτα που ξεκινάει από εδώ και έχει μια κλίση τέτοια. Οπότε αυτή η κλίση πρέπει να περνάει από εδώ. Σωστά. Πρέπει να φαίνεται εδώ πέρα. Πάμε δεξιά. Πρέπει να φαίνεται μέσα από αυτό το τριγωνάκι, ναι. Και εδώ σε αυτό το τριγωνάκι κάνει τη γωνία την άλλη. Δηλαδή κάπου εδώ κάνει τη γωνία την άλλη και έρχεται κάπως έτσι. Πίσω και έρχεται κάπως έτσι. Το πίσω τώρα τραπέζι. Το πίσω, ναι, η πίσω με διαταβή. Κάνουμε και αυτό που είναι το σκαμπό πάνω. Πώς? Θα φαίνεται και το σκαμπό που πατάει. Βέβαια, δεν φαίνεται το σκαμπό τίποτα. Το σκαμπό που πατάει στον αέρα. Υπτάμε ένα σκαμπό, κυρίες και κύριοι. Εντάξει, μετά πάμε εδώ. Πρέπει να έχουμε μία γωνία η οποία είναι κάπου εδώ, δηλαδή εδώ πέρα κάπου είναι αυτή η γωνία, δεξιά. Και περνάει μια ευθεία από εδώ. Ξέρετε, βλέπετε ότι δεν την κάνω την γωνία, απλώς κάνω την ευθεία αυτή. Να έχει μια κλίση σχεδόν παράλληλη με αυτήν και να πηγαίνει κάπως. Αυτό το πραγματάκι τώρα μπορείτε να το βάλετε μακριά. Είναι επιλεγμένη θέση, ας πούμε, και να αρχίσετε να παίρνετε κλίσεις. Πιο σωστά. Και να αρχίσετε να παίρνετε κλίσεις για να τσεκάρετε, ας πούμε, αν το σχέδιο που έχετε κάνει είναι σωστό ή όχι. Κάνουμε για τον κουβά τώρα να τελειώνουμε και μετά κάνουμε διάλειμμα. Ο κουβάς είναι... ξεκινάει από εδώ. Γιατί γέρνει το κάθισμα του αυτινού, τέτοιο όπως το βλέπετε. Οπότε έχει μια κλίση τέτοια, ο κουβάς. Και στη μέση αυτής της βάσης φέρνω κάθετα την κλίση την άλλη.
μετρήσουμε το ύψος. Και πώς θα το μετρήσουμε? Όχι, ξέρω. Κάτσουμε πάλι στην επιλεγμένη θέση. Έτσι. Θα μετρήσουμε από εκεί, ας πούμε, και θα είναι κυκλόφωνο. Αυτό λοιπόν είναι περίπου αυτό, οπότε ο κουβάς τελειώνει εδώ. Άρα λοιπόν, αφού είναι αυτή η κλίση, ο κουβάς μας θα έχει μια τέτοια κλίση στην πάνω μεριά. Και αυτή εδώ πέρα θα πηγαίνει κάπως έτσι. Σωστά. Και η άλλη θα πηγαίνει, αν τα έχουμε κάνει όλα σωστά, θα πρέπει να πηγαίνει κάπως έτσι. Αυτός είναι ο κουβάς. Ο κουβάς έχει μια... Τον βλέπω γέννηλα και προς τα μέσα του κουβάς, οπότε είμαι πιο κάτω από το τέρμα του κουβά. Οπότε η καμπύλη του κουβά είναι κάπως έτσι. Το βλέπετε κι εσείς? Το βλέπουμε εδώ. Το βλέπετε? Ωραία. Αυτό είναι το μέσος. Οπότε αυτή η καμπύλη πρέπει να πηγαίνει κάπως έτσι. Και αυτό δεν το βλέπουμε καθόλου. Τι? Σαν να πάει να πέσει. Έτσι. Γέννη στην πραγματικότητα. Το βλέπω πάνω. Δεν το βλέπετε, παιδιά? Τόσο πολύ. Τόσο πολύ. Όποιος θέλει, ας πάρει κρίση. Όποιος δεν πιστεύει, ας πάρει κρίση. Λοιπόν, κάτσε να δούμε, θα πάει αυτό. Να δούμε αν είναι στη θέση του βέβαια τώρα, να πάρουμε μερικές κρίσεις. Από εδώ. Θα πάρουμε κρίση. Σωστά. Μα τι λέτε, ρε παιδιά? Εγώ νομίζω ότι δεν έχει από κάτω. Κάτω. Το έχεις? Μπορεί. Κράτα το. Κράτα το ποπάκι. Τα δύο χέρια σου. Ναι, Δεν όπως το θες. μπορώ. Όπως σε βολεύει. Τι πρόβλημα είναι. Βάζεις το κανένα χέρι. Ναι. Μερικές μικρές διαπιστώσεις. Μικρές. Ωραία. Θέλεις να στον κουβά εδώ. Το ξύλο από πίσω. Ναι. Δεν φαίνεται άσχημο να μείνει το ένα ξύλο στην καρέκλα. Θα δω στην πορεία. Θα είναι σαν να την έχουμε καλύψει. Ποια μαζί.
Τελειώνει. Τελειώσε, δεν πήρατε, εντάξει. Το μισό ξύλο θα είναι μπροστά της και κάνω να σπιστεί. Επίσης, σας έχουμε πει να τονίζετε, ας πούμε, λίγο περισσότερο εκεί που συναντιόνται οι δύο τόνοι, τη διαφορά τους. Όπως επίσης και το βάθος. Για παράδειγμα, εδώ πέρα είναι πιο σκούρα από ό,τι είναι εδώ πέρα. Γιατί εδώ πέφτει λιγότερο φως. Όσο πιο μέσα μπαίνουμε σε μια τρύπα, ας πούμε, τόσο πιο λίγο φως έχει. Έτσι. Όσο πιο έξω βγαίνουμε, τόσο περισσότερο φως έχει. Ανοίγει. Γιατί παίρνει φως και από άλλα σημεία. Παίρνει φως και από τις αντανακλάσεις. Από παντού. Οπότε αυτό θα το τονίσουμε. Τώρα, εμένα δεν με πολύ ενδιαφέρει να σου πω την αλήθεια όλη αυτή η επιφάνεια. Αλλά με ενδιαφέρει στα σημεία, ας πούμε, που υπάρχει διαφορά. Εδώ για παράδειγμα. Προς το παρόν, έτσι. Επίσης, έχετε ακούσει να σας λέμε να δουλεύετε όλες τις επιφάνειες μαζί. Στην αρχή είναι εύκολο, μετά δυσκολεύει. Στην αρχή είναι δύσκολο, μετά διευκολύνεται. Πώς γίνεται αυτό, στην αρχή κάνουμε τις μεγάλες διαφορές. Ναι, στις μεγάλες διαφορές κάνει για να ζεσταθείς. Πρώτα κάνει ζέσταμα ο αθλητής και μετά κάνει κατοστάρι. Δεν κάνει πρώτα κατοστάρι και μετά ζέσταμα. Πρώτα θα ζεσταθεί, να δουλέψουν όλοι εμείς, να μπουν στη διαδικασία αυτή, ψυχολογικά να αρχίσει δηλαδή να βλέπει τις μεγάλες διαφορές πρώτα στο φως εδώ και μετά να δει τις μικρότερες. Μπορεί να δεις τις μικρές στην αρχή. Δεν μπορεί να ξεκινήσει ένα πρόσωπο, ας πούμε, να φτιάξει ένα πρόσωπο από την ελιά που έχει πίσω από το αυτή γραμματικά. Θα ξεκινήσει, ας πούμε, από ένα αυγό. Το σχήμα δηλαδή που έχει το πρόσωπο. Ένα αυγό είναι το σχήμα. Θα κάνεις μπάρα. Βες τον κυλομούρι, ξέρω. Συνήθως οι άνθρωποι είναι αυγομούριδες. Συνήθως. Μην το κόψετε. Ποιο? Σίγουρα, Το αυγομούρις. στην αρχή. Εντάξει. Ωραία, παρακολουθήστε λιγάκι λίγο τον τρόπο, ας πούμε, με τον οποίο πιάνω το μολύβι και λοιπά και διάφορα. Και προσπαθώ να κάνω και πόσες φορές μπαίνω στο ένα αντικείμενο και πόσες φορές μπαίνω στο άλλο. Πόσες φορές επιστρέφω σε μια επιφάνεια ξανά να μαυρίσω ή ένας τόνος ποτέ δεν τελειώνει με τη μία φορά που θα τον πιάσουμε. Είναι και άλλοι που είναι κάτω. Όλοι είστε εδώ και γιατί τι κάναμε? Τι έγινε? Σπάσανε. Πού πήγανε? Άμα γυρίσετε πίσω, Ναι. θα δείτε τι πάνε. Σκοπανίσανε. Γιατί βάλετε. Εδώ πίσω όχι. Όλο θα το κάνεις. Ναι, όλο να το κάνετε. Πρέπει να μας έχετε κάνει ολόκληρο να το δούμε. Τι θες να πεις τώρα, την πέταξες πάλι τις πόντες σου. Κάτι υπονοείς εσύ. Όχι, εννοώ. Το πιάσα το υπονοώ. Το πιάσα το υπονοώ. Όχι, όχι, από πέρσι. Θέλω να δω ένα τελειωμένο. Δικό σας να δω πώς είναι. Τελειωμένο. Και από τον κύριο Βασίλη, Κοπάκι, παίζεις με τη φωτιά μου φαίνεται. Στο τέλος της χρονιάς θα παλιά μου κάω. Μια μου τη βγάλω. Αποκλείεται να τη βγάλεις, το λέω εγώ δηλαδή, την πάτησες. Δεν μ' αρέσει. Καμιά φορά λέτε, ας πούμε, είναι ορισμένοι, τώρα τελευταία, ας πούμε, κάνουν ορισμένοι το εξής. Περνάνε όλο το σχέδιο ένα γκρι. Και λέω εγώ τώρα, αφού όλο το σχέδιο είναι άσπρο, γιατί εσύ μετά έρθεις και το ξαναπερνάς πάνω ένα γκρι? Ποια είναι η διαφορά του? Ήταν άσπρο, το έκανες γκρι. Δηλαδή, αν ήταν γκρι, πώς θα το κάνεις? Πιο γκρι. Αν ήταν μαύρο το χαρτί, τι θα έκανες, ας πούμε? Το έκεις άσπρο, ας πούμε, θα το έκανες. Δεν την καταλαβαίνω αυτή. Το χαρτί έχει ένα χρώμα, αρχικό, μια βάση. Το οποίο χρώμα του χαρτιού θα είναι σε ορισμένα λίγα έστω σημεία, τα πιο λευκά, τα πιο φωτεινά του αντικειμένου σας. Αυτό και μόνο. Όλο το υπόλοιπο θα είναι βαμμένο. Και θα είναι βαμμένο σε κάποιες διαφοροποιήσεις. Γιατί αν ήταν όλα τα ίδια δεν τα βλέπαμε. Οπότε το άσπρο χαρτί να το ξανακάνεις γκρι όλο μαζί δεν έχει κανένα νόημα.
έχει νόημα να κάνεις τις διαφορές από την αρχή. Δηλαδή λένε ορισμένοι, θα το κάνω γκρι και μετά θα το κάνω. Και μετά. Και λες, γιατί αυτό το μετά να μην ξεκινάει αμέσως με το που ξεκινάει η σχέση σου. Πρέπει να ξεκινήσει να κάνεις ένα ζε και μετά. Και αν μετά χρειαστεί να το περάσει ένα πιο σκούρο γκρι, ας πούμε, και μετά να κάνεις πιο μαύρα, πού τελειώνει αυτό. Μετά το μετά. Εδώ έχω και κάτι άλλο. Βάκη, έλα. Άρα μοντίβι. Άρα μοντίβι. Άρα ένα μολύβι, δηλαδή. Πάρε το μολύβι. Α, φέρε. Είπα πάρε το μοντίβι. Πού θα το βρω τώρα. Παραποδά. Για να είναι αυτή. Γεια σου. Θα βρω το πέρα. Για να είναι έκανες εδώ. Θα μου το πεις. Αν το ξύχετε δεν μπορώ. Έφερε μολύβι. Το είδα. Μας παρέδεσε να βγάσεις χαρή. Έχει πολύ βάσο αυτό. Δεν κάνω το πει. Λακία έκανα, λακία. Μια ζωή. Δεν το ξανακάνω, Ποια ήταν. διάλεξα κείμενο με μεγάλες εκφράσεις. Δικό σου το σχέδιο, δικό σου το πρόβλημα. Μπαμπά, φιλοσοφούμε κι όλα στο μπάκι. Όχι.
μετά να το αξιολογήσουμε. Ναι. Ωραία. Βγάλετε τα μαχαίρια. Θα μπορείτε να το αξιολογήσετε. Άμα βαρεθήκατε, κάντε υπομονή, στο πάνω. Βαρεθήκατε. Μου θέλετε το κοπίτι να κόψουμε πλέον. Τώρα όταν κάνουμε εμείς σχέδιο, γιατί δεν κάτσεις όλη την ώρα από πίσω μας να κοιτάς. Πώς εμείς Τι σαγιόμια είμαστε. Τι σαγιόμια είμαστε, θα σε το πω για να μάθεις. Τι ωραία που ήταν. Ναι, Τα άλλα από πίσω που δείχνετε ότι φαίνεται πιο πολλά. ναι, Πώς θα τους κάνουμε σχέδιο? τώρα θα δεις. Θα μου κλείσεις, να μου ξέρεις ένα 4. Καλά. Δώστε μου το κοπίτι. Ωραίες πατέντες, Δεν ξέρω ποια είναι, τι είναι, να το δείτε. ψιλοκομμένος. Προσδορίζω. Πιο πολύ βάλετε να χρησιμοποιήσω. Πιο πολύ μου ζήτησε να πεις. Δεν θα μου κρατάω μολυβί στο χέρι μου και προσφέρθηκα. Για σε αυτό. Ναι. Πρέπει να λέει. Πολύ το ξέρετε πάντως. Θα το ξέρουμε καλά. Είχαμε όλοι τους μουριές στην δολοφόνο σου. Ακουστάκι.
Θέλουμε καμιά ωρίτσα ακόμα.